Ναι, δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Το συναντήσαμε αυτό το ζήτημα και με τα σκουπίδια. Μπράβο. Με τα πράγματα. Με το ΠΕΣΔΑ. Λοιπόν, ο ΠΕΣΔΑ συζητήθηκε στον ΕΤΣΝΑ. Συζητήθηκε όχι φυσικά με διοικητικό συμβούλιο. Ακυρώθηκε το διοικητικό συμβούλιο με ένα παιχνίδι που έγινε με τις λέξεις. Έγινε εκτελεστική επιτροπή. ΠΕΣΔΑ πού να έχει συζητηθεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Σε 2 μήνες δεν θα συζητηθεί και θα αναλάβει το Υπουργείο χωρίς καν συζήτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Εδώ εξίσου το ίδιο θέμα συμβαίνει και με το ζήτημα του στρατηγικού σχεδιασμού της περιφέρειας για αντιπλημμυρικά. Δεν είναι προαιρετικό, δεν είναι μας κάνετε τη χάρη. Πρέπει να φέρετε τη στρατηγική μελέτη. Σε αυτή θα συζητήσουμε, εκεί θα επιχειρηματολογήσουμε, εκεί θα μπουν ποιο συμφωνεί, ποιο διαφωνεί και εκεί θα αποκαλυφθεί και η πολιτική του καθένα και τι λέει. Όχι, ήρθανε 3 επιστήμονες, παρουσίασαν κάτι λεκάνες απορροής. Δεν υποτιμώ τέλος πάντων την επιστημονική μελέτη που έχουν κάνει, αλλά δεν είναι στρατηγική μελέτη αυτό το πράγμα. Είστε υποχρεωμένοι να τη φέρετε να συζητηθεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο και δεν δεργόμαστε εδώ να παρακαλάμε κάθε φορά στείλτε μας τη στρατηγική μελέτη. Αυτό είναι ουσιαστικό θέμα. Η Περιφέρεια Αττικής, μέσα σε όλα τα άλλα, έχει 3-4 πολύ μεγάλα θέματα που διαχειρίζεται. Ένα από αυτά είναι τα αντιπλημμυρικά έργα, ένα από αυτά είναι τα απορρίμματα, η διαχείριση των απορριμμάτων, είναι το ζήτημα γενικότερα της πολιτικής προστασίας, είναι συγκεκριμένα μεγάλα θέματα. Και τα οποία το Περιφερειακό Συμβούλιο εδώ και 2 χρόνια δεν έχει συζητήσει ούτε μία φορά.